Είναι και ο φούρνος. Ανάβουμε το φούρνο μας στους 180. Ναι. Βάζουμε σε ένα ταψί τις μελιτζάνες, τις τρυπάμε με ένα πυρούνι, βάζουμε αλάτι και τις ψήνουμε εκεί. Πολύ μου αρέσει αυτό. Κάνε μου αλάτι πιπέρι εδώ και ανακάτεψε καλά. Καλά, Ναι. Ωραία. Όχι light, ανακάτεψε με σθένος. Θυμάσαι το Σπυράκο πώς ανακατεύει. Τον Μπιμπίλα, το φίλο μας. Α, πολύ μου αρέσει. Ναι. Ανακατεύει με σθένος. Του έχει κάνει και ιδιαίτερα μαθήματα όμως. Εννοείται. Ενώ εγώ τι να προλάβω να μάθω. Όλοι οι φίλοι την χάνουν ιδιαίτερα μαθήματα. Μπράβο. Κι άλλο νομίζω. Ανάλατη την άφηση. Μπράβο. Και χωρίς πιπέρι. Μπράβο. Έβγε. Εντάξει, φτάνει. Δεν μου λες, έχεις και καλεσμένους για πιο μετά. Γιατί αυτό Καλεσμένους είναι έχω. συνοδευτικό. Γιατί αν είναι για τα δυο μας, να το κάνω έτσι μπόλικο. Κάτω Πιπέρι. μπόλικο, κάτω Κάνω, μωρέ. μωρέ. Μασάζ εκεί, κάνε ό,τι θέλεις. Βάλω εγώ πολύ. Ανακάτεψέ μου καλά. Φτάνει. Εγώ θα σου βάλω κρεμμυδάκι, θα σου βάλω και το σκορδάκι τώρα. Ναι. Στο κέντρο του σκόρδου είναι μια φύτρα. Βλέπεις. Να μου τα λες εμένα αυτά, γιατί εγώ δεν τα ξέρω. Αυτό είναι το δυσπεπτό κομμάτι του σκόρδου. Η φύτρα που είναι στη μέση. Και άλλο ένα μυστικό για το σκόρδο, αν το βράσουμε στο γάλα, Ναι. γίνεται ακόμα πιο ελαφρύ. Ελαφρώς βρασμένο δηλαδή και μετά μέσα στο... Γιατί παρουσιάζει το σκορδάκι μια δυσανεξία. Καλό και άγιο, Αλλά. πολύ ευεργετικό. Υπάρχει ένα αλλά για αλλά. το στομαχάκι Το μας ξέρω. έτσι έχουμε μια Το ξέρω. δυσκολία. Και όχι τίποτα άλλο, Μόνεψη. ό,τι και να φας δεν το σώνεις. Δηλαδή ούτε τσίχλα, ούτε Οπότε, κανέλα άμα βγάλουμε- γαρίφαλο που λένε, Αν ούτε βάλουμε τίποτα. το φύτρο που μας είπες θα είμαστε καλύτερα, Δεν θα είσαι καλύτερα, απλά δεν θα έχεις προβλήματα στο πεπτικό σύστημα. Α, ωραία. Άρα εντάξει, μια χαρά. Οπότε δεν κράτησε καθόλου για σένα, Γιαουρτάκι. Ναι. Όχι. Έχεις κι άλλο στο ψυγείο, θα φάω εγώ μετά. Γιατί εδώ έχω σκοπό να σου κάνω αρμένικη βίζιτα. Βίζιτα, από το πρωί και το βράδυ. Το βραδάκι ένα γιαουρτάκι θα το χτυπήσω, Πέτρο. Σωστό και αυτό. Τι βάλαμε μέσα, Κατερίνα? Αχ, μ' αρέσει αυτό το τεστ. Λοιπόν, βάλαμε. Είναι το τεστ των 10 ερωτήσεων. Βάλαμε τη μελιτζάνα. Για τη δροσερή μας μελιτζάνα καρέ που λες σαλάτα. κι εσύ. Ναι. Τη μελιτζάνα μας. Μετά βάλαμε το γιαουρτάκι μας, το δροσερό. Ναι. Μετά Αλάτι, βάλαμε πιπέρια. αλάτι, μπράβο, αλάτι πιπέρι. Μπράβο. Μετά βάλαμε σκορδάκι και κρεμμύδι. Μπράβο. Μετά βάλαμε μαϊντανό. Μπράβο, Και έβγε. τώρα βάζουμε και την πολύ ωραία χρωματιστή κόκκινη πιπεριά, Η πιπεριά αυτή είναι φλωρίνης. Πολύ ωραία. Είναι γλυκιά πολύ και ταιριάζει με τα σαλατικά τα κρύα. Και ταιριάζει λίγο και με το χρώμα, να μου επιτρέψεις. Με το χρώμα, Μόλις ναι. έβαλες πήρε μια ζωή. Κάνει αντίθεση. Αχ, το μπολ πήρε ζωή. Το μπολ δεν πήρε τίποτα. Ζωή πήρε η μελιτζάνα. Ζωή πήρε το μάτι μου που το βλέπω. Α, έτσι. Έτσι. Λοιπόν, έχουμε γεύση, έχουμε χρώμα, έχουμε δροσερή κατάσταση. Το μόνο που μένει, ξέρεις ποιο είναι? Έχουμε και μυρωδιά, στο λέω εγώ. Το μόνο που μένει, επαναλαμβάνω, ξέρεις ποιο είναι? Ποιο, να το φάμε. Έτσι. Πώς θα βρίσκει αυτό το κορίτσι? Αχ. Μπίνγκο! Μπίνγκο! Θα πάρουμε ένα τσερκάκι, να το στρώσουμε ωραία στο πιάτο μας. Για βάλτε εδώ στο κέντρο με το ωραίο το κουταλάκι σου. Α, ωραία. Ναι. Μου έβαλες και μεγάλο τσέρκι. Δεν Βέβαια. με ξέχασες, Είναι αρκετή Που η τα θέλω ποσότητα, έτσι. βρε. Εσύ τα θες μπόλικα. ναι, μπράβο, Γι' μπράβο, αυτό. Πέτρο. Αυτός είναι ο λόγος. Εσύ όλα μπόλικα τα φτιάχνεις. Χορταστικά. Ναι. Για να είναι αναλογικά με μένα. Για τα κιλά μου. Γι' αυτό. Δεν είναι άλλος λόγος. Κοίτα, σε βλέπουμε και χορταίνουμε. Και όταν φτιάχνεις κιόλας και μαγειρεύεις και βλέπουμε και τόσες ωραίες συνταγές. Τέλεια. Και να μην βάλω άλλο. Πού να βάλεις, δεν έχει άλλο. Πάτα το λίγο με το κουταλάκι σου, να γίνει έτσι όμορφο, να κάτσει δηλαδή. Μπράβο. Θα μου φέρεις και ένα ωραίο φιλαράκι μαϊντανού από εκεί. Ωραία, το φτιάξαμε. Πώς θα το βγάλουμε τώρα, Το βγάλουμε, βρε, μην ανησυχείς. Εγώ είμαι εδώ, για σένα. Εσύ είσαι εδώ πάντα. Το στήριγμά μου. Να φέρω όλο το βάζο. Γιατί δεν μπορώ. Κόψε ένα. Κάτσε, θα το κόψω εγώ. Κόψε εσύ καλύτερα που ξέρεις. Λοιπόν, κόβουμε αυτό εδώ πέρα. Το βάζουμε εδώ. Εντάξει, είμαστε πολύ όμορφα. Ωραία. Και θα κόψουμε και λίγα τετραγωνάκια κόκκινης πιπεριάς για να ζωντανεύσει. Βάλαμε λάδι. Βάλαμε ελαιόλαδο, όχι, δεν βάλαμε. Μπορείς να βάλεις, αν θέλεις, λίγο από πάνω. Όταν ψήνουμε τις μελιτζάνες. Τίποτα. Όχι, εντάξει. Τίποτα. Α, δεν βάλαμε το ξύδι, ρε Κατερίνα. Είδες και λέω κάτι έχουμε. Το ξυδάκι. Περίμενε. Τι θα κάνουμε τώρα. Περίμενε, εγώ. Το ξέχασα γιατί το ξύδι δεν Εγώ. πολύ. Πριν από εσάς για εσάς. Μου με κατέστρεψες. Βάλε εδώ ξυδάκι και λαδάκι.
που δεν τα βάλαμε. Όλο το ξύδι. Όχι όλο, όχι όλο. Βάλε, θα σου πω. Βάλε. Όσο θέλεις, βάλε. Κι άλλο. Όπα. Βάλε μου και λίγο ελαιόλαδο. Είδες, μου έπιασε τον μπούρου. Σε ξεμιάλισε. Ναι, με ξεμιάλισε κατευθείαν και μου τα μισά Και τι υλικά. άλλο να βάλουμε τώρα, μου πες. Το λαδάκι. Και τα μισά υλικά τα ξεχάσαμε. Σε ξεμιάλισε. Εκεί. Ανακάτεψε καλά και ξαναγέμισε πάλι. Πάλι από την αρχή. Βέβαια. Αγαπητοί γιατί... τηλεθεατές, χωρίς ελαιόλαδο ομό, ξέρετε πόσο υγιεινό είναι. Βέβαια. Σας το λέω εγώ που είμαι από τη Μάνη. Βέβαια. Εμείς στο σπίτι μας προτιμούμε να βάζουμε ομό ελαιόλαδο. Είναι φάρμακο, Αλήθεια λέει. Ναι, φάρμακο. Αλήθεια λέει. Πάντα αλήθεια, πάντα αλήθεια. Λοιπόν, εδώ. Α, τώρα μου κάνεις κι άλλα κόλπα. Ναι. Ωραία. Για βάλε, αφού ανακάτεψε καλά. Τώρα καλά, νομίζω καλά. είμαστε έτοιμοι. Σίγουροι. Σίγουροι. Μπράβο. Με το μυαλό μέσα. Στο Αυτή τη κεφάλι. φορά. Ναι. Με το μυαλό μέσα στο κεφάλι. Εγώ ό,τι μου πεις κάνω, Πέτρο, να ξέρεις. Ναι. Γιατί ακόμα δεν μπορώ να πάρω πρωτοβουλίες γαστρονομικές, ξέρεις. Ακόμα. Έχεις μέλλον όμως. Ακόμα. Έπρεπε να έρθει στη δικιά μου κουζίνα μια μέρα που είμαι μόνη μου. Ναι. Να δεις τι ωραία περνάω. Δεν ξέρω από πού να πρωτοαρχίσω και τι να πρωτοκάνω. Το σίγουρο είναι. Εκεί είσαι Φτάνει, πολύ καλά, το πατάς, μπράβο. Το σίγουρο είναι ότι χρειάζεσαι λάτζα μετά. Βουνό. Αυτό Η είναι λάτζα σίγουρο. δεν με πειράζει. Προτιμώ δηλαδή να είναι κάποιο να μου Αλήθεια μαγειρεύει και λες. να κάνω εγώ τη Γιατί λάτζα. είναι Που το είναι το μόνο, εύκολο. είναι το μόνο που με πειράζει με η λάτζα. Είναι το εύκολο. Μα εσύ δημιουργείς. Εδώ. Μπράβο. Η μελιτζανοσαλάτα, η δροσερή με το γιαουρτάκι είναι έτοιμη. Μου έχεις κανένα κρακεράκι. Κρακεράκι. Όχι βέβαια, δεν τα θες τα κράκερ. Δεν τα θέλω, Όχι βέβαια. Είναι συνοδευτικό. Δηλαδή δεν θα φας για μεσημέρι μελιτζανοσαλάτα. Θα φτιάξει κάτι άλλο και θα φας και το σαλατάκι στο ωραίο. Ωραία. Για να δούμε τι φτιάξαμε εδώ. Βασικά, τι έφτιαξε η Κατερίνα, έτσι, γιατί είναι δημιούργημα Κατερίνας. Εγώ ξέρω να ανακατεύω καλά. Πολύ γευστική. Δροσερή. Και τα υλικά τα καταλαβαίνεις. Γιατί είναι χοντροκομμένα, δεν είναι όπως τις Πρέπει να είναι. μελιτζάνο-σαλάτες που ξέρουμε. Αγαπητοί φίλοι, να τη δοκιμάσετε. Είναι καταπληκτική. Καλή όρεξη. Γεια σας, ευχαριστώ πολύ, Πέτρο μου. Καλή επιτυχία. Είμαστε Να καλά. έχετε. Και bye.